λιγάκι, παιδιά, 2 λεπτά θέλω από το χρόνο σας για να ξεκινήσουμε. Γιατί αυτοί που θα κάνουν το 23 έχουν πολύ χιλιόμετρο. Ναι, το 9 είναι γρήγορο σχετικά. Καταρχήν, καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Είναι η πρώτη χρονιά που κάνουμε αυτό το event. Πιστεύω να καθιερωθεί, να σας αρέσει, θα τα ακούσουμε από τα σχόλιά σας μετά τον γυρισμό. Είναι φατό για όλους, δεν έχει μεγάλα εξωμετρικά, ειδικά το 9. Είναι λαϊκός αθλητισμός για όλους. Ούτε δυσκολίες ούτε τίποτα. Η σήμαση είναι με κορδέλα κόκκινη άσπρη και κάτω έχω σε πολλά σημεία βέλη τα οποία σου καθηγητικούν στρίψε δεξιά και στρίψε αριστερά. Το bike 9 και το ποδήλατο λέει 9, που σημαίνει το 9 είναι το τρέξιμο, και όσοι είναι 23 θα δουν run 23. Θα ακολουθούν το run 23. Γιατί σε κάποια σημεία, ας πούμε, τέμουν. Είναι διασκεδαστικό. Αυτοί που θα ξεκινήσουν το 23 θα φύγουν προς τα πάνω προς το βουνό. Μετά από 800 μέτρα άσφαλτο έχει μια στροφή. Ακολουθάνε τις κορδέλες, ανεβαίνουμε και μπαίνουμε μέσα στο βουνό, το οποίο φτάνει επάνω σε μια πηγή νερού. Μετά από το 5ο χιλιόμετρο που βρίσκεται και ανεφοδιασμός. Εκεί έχει ένα, ας πούμε, τρίκι σημείο 100 μέτρων, το οποίο θα περάσουμε μέσα από 2 περάσματα από ένα χωράφι, για να ξαναβγούμε πάλι σε δασικό χώρο που θα μας ρίξει πίσω στο χωριό Μελικούς, ο οποίος είναι ο δεύτερος ανεφοδιασμός, και εκεί πέρα νεράκι και φυσικά με τη χορηγία και της Herbalife θα έχουμε και ισοτονικά. Κατεβαίνουμε μετά στο τέρμα κάτω του δρόμου από τους Μελικούς και πάλι ασφαλτάδα με επιστροφή. Αναγκαστικά το έχω πάλι έτσι για να μην σας βάλω από σκληρό χρωμάτινο και συμβεί το οτιδήποτε. Και πάνω στην άσφαλτο μετά από 5 χιλιόμετρα έχω και ανεφοδιασμό και αυτοκίνητο που θα σας δείχνει την κατεύθυνση μέσα από ένα μήλο που είναι της Κοπάνης με γεφυράκι πέτρινο. Το διασχίζετε αυτό το πέτρινο γεφυράκι, κατεβαίνετε μέσα από το δάσος, το οποίο θα είναι πολύ σκιερό, ωραίο, δροσερό, και θα επιστρέψει από εδώ το 23. Το D9 ξεκινάει, στρίβει κατευθείαν από εδώ, κατεβαίνει στο χωριό Λαγιώτισσα, πετάει μέσα, είναι εσύ από τη μελιά, αυτό που κάνεις πέρυσι το ποδήλατο. Κάνουμε αυτό το κομμάτι και κυκλώνουμε στην ουσία αυτό το βουνό που είναι από εδώ πίσω. Είναι πολύ βατό, κομματόδρομος. Θα σας έχω 1,5 ανεφοδιασμό και ένα στο τέρμα. Δηλαδή στα 9 χιλιόμετρα θα σας έχω 2 ανεφοδιασμούς. Και ένα στο τέρμα. Δεν θα παραπονεθεί κανένας. Όποιος νομίζω ότι κουράζεται, θα είμαστε και εμείς με μηχανάκια μέσα. Παιδιά, δεν αισθάνομαι καλά, πάρτε με το μηχανάκι και γυρίστε. Χωρίς ορί, εντάξει. Yes. Και το θερμοσύμφωνο.
στη ζωή μου έδειξε τόσο μεγάλη απόσταση, ήταν τρομερή εμπειρία. Τρομερό τοπίο, τρομερό χωριό, πρέπει να το επισκεφτούν όλοι. Δεν βλέπουν όλα αυτά τα λεπτάκια. Θέλω να κάνω τον τύπο, να μην θέλω. Για πες. Πολύ ωραία είναι. Από εκεί σχετισμό δηλαδή. Αλήθεια, αλλά θα βοηθήσω, εντάξει, θα βοηθήσω. Έλα Λευτέρη, έλα! Ωραία, πάμε! Καλησπέρα σας. Να σας καλωσορίσουμε στο όμορφο χωριό μας, για όσους είναι από μακριά και από τα Γιάννενα. Ελπίζουμε να περάσατε ωραία. Εμείς για πρώτη φορά τα διοργανώνουμε αυτά τα πράγματα. Να μας συγχωρέσετε για οποιαδήποτε ατέλεια έχουμε ή κάποια παράληψη. Θα σας παρακαλούσα πάρα πολύ να μας την πείτε μετά, για να είμαστε του χρόνου καλύτεροι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Είναι μεγάλη τιμή για μας. Εκ μέρους της Φιλοπρόοδου Κίνησης Κοπάνης και των Σχοριανών, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς. Να ξεκινήσουν οι απονομές με τι, Δημήτρη? Θα ξεκινήσουμε πρώτα από το... Γεια σας παιδιά, ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω πρώτα με τη γενικής για το εννιάρι και αμέσως μετά τις κατηγορίες στο εννιάρι και θα πάμε και στο 23. Πρώτος στο εννιάρι είναι ο Ιωάννης Τσούρης. Να ευχαριστήσουμε τον Γιάννη. Πέταγε στη διαδρομή γιατί ήμουνα και με το μηχανάκι τον είδα. Γιάννη, για πες μας και εσύ δύο λόγια πώς είδες τον αγώνα. Ο αγώνας ήταν πάρα πολύ όμορφος, συγχαρητήρια σε όλους σας. Νομίζω ότι όλοι μαζί τρέξαμε και το χαρήκαμε και νομίζω του χρόνου θα το βελτιώσουμε, από 9 θα το κάνουμε 10. Συγχαρητήρια σε όλους. Ήταν ένας πολύ όμορφος αγώνας, ένα πολύ όμορφο χωριό. Να είστε καλά παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, περίμενε και θα κάνουμε και σε λίγο τις απονομές της κατηγορίας. Τώρα, δεύτερος, Ασπρούδης Περικλής. Φώτης Ζυγούρης, εδώ Δημοτικός Σύμβουλος. Ωραία, ευχαριστώ. Σε λίγο θα σε κάνουμε για να πούμε να είσαι καλά. Και τρίτος, ο Σταλίκας ο Γιάννης, γενικής. Έλα ρε Γιάννη.
και ο πρόεδρος του χωριού, ο Γιάννης ο Δρόσος, θα κάνει την απονομή στο Γενικής. Τώρα θα κάνουμε την απονομή στην κατηγορία έως 18 ετών. Θα ξεκινήσω από την τρίτη. Πέδαρου Παρασκευή. Δώσε εδώ το κύπελο. Ναι, στις κοπέλες, εδώ. Μισό λεπτό. Δεύτερη. Τώρα, δεύτερη είναι η Δρόσου Αλεξάνδρα. Είναι και χωριανή μας. Μπράβο, Αλεξάνδρα. Η Αλεξάνδρα έχει και επιτυχία στο πρωτάθλημα. Αλεξάνδρα, που κέρδισες? Μην τρέπεσαι, βρε παιδί μου. Τέλος πάντων. Τρίτος, Αλέξανδρος Μπέλος. Την απονομή θα την κάνει ο Αθανασίου Γιάννη, που είναι και ο χωρικός μας της Herbalife. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σοκράτης Γκούρλος, δεύτερος. Έλα, Σοκράτη. Ο Σοκράτης θα πάρει μέρος και στα ποδήλατα αύριο. Θα το κάνει διάθλο. Συγχαρητήρια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε τώρα. 29-40. Καραγκούνης Ιωάννης, τρίτος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είσαι καλά. Δεύτερος, Σταλίκας Ιάσονας. Και Σταλίκας Γιάννης πρώτος. Σταλίκας Γιάννης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και η τελευταία κατηγορία από 40 και πάνω. Πάμε, Παπάς Σπύρος, τρίτος. Και οι εθελοντές έχουν πολύ σημαντικό ρόλο εδώ, να πούμε, παιδιά. Ένα χειροκρότημα για όλους τους εθελοντές που βοηθήσανε. Άλλο δύο τελώς, κουραστήκανε. Συγχαρητήρια, να είσαι καλά, ευχαριστούμε. Δεύτερος, Ασπρούδης Περικλής, ο οποίος είναι εδώ πέρα, στην κατηγορία του. Έλα, Καραμέτσος. Και ο πρώτος γενικής, ο Ιωάννης ο Τσούρης. Έλα, Γιαννάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα πάμε στο 23. Πρώτος γενικής, Αλέξανδρος Λουκάς. Στα 23. Μπράβο ρε θηρίο, μπράβο. Άξιος. Ο Γιάννης ο Γιάννης ο Δρόσος, ο πρόεδρος εδώ της κοινότητας για το γενικής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεύτερος, Δημήτρης Λέκος. Ευχαριστούμε. Και ο τρίτος, ο οποίος είναι Μπαρκαγιάννης Ιωάννης. Κύριε Παπά, κύριος Κώστας, η μοναδική κοπέλα κάτω των 18 ετών, η Αθηνάη Μουζάνη. Θα ξανάρθεις? Θα ξανάρθω. Ευχαριστούμε πολύ. Την απονομή θα την κάνω εγώ στη μοναδική κοπέλα. Έχουμε και τον Διονύση εδώ που δεν ήταν πριν στην απονομή. Διονύση, μπράβο. Πρώτος στην κατηγορία σου και πρώτος από τους κοπανιώτες. Συγχαρητήρια. Διονύση. Και τώρα θα πάμε στις κατηγορίες 18-29. Τρίτος, Κωνσταντίνος Πρωτόγερος. Ελάτε εδώ, ο εκπρόσωπος του Εθνικού Σταυρού. Είναι σημαντική η προσφορά του. Δυνατούλης λένε ότι είναι, μάλλον λάθος επίθετο γάμο. Ο κύριος Μάζος Κώστας, εκπρόσωπος από την αδελφότητα Κοπάνης Αθηνών. Θα κάνει την απονομή. Κύριο Παχούλα, άσε το δαπούλα, Δυνατούλης. Εκεί προς τα εκεί αυτή, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Και πρώτος, Ιωάννης Παρκαγιάννης. Εδώ, λίγο. Κατηγορία 30-40. Η κυρία Λέκα Γεωργιάδη, πού είναι η κυρία Λέκα Γεωργιάδη? 30-40. Οδυσσέας Κουκέσης. Συγχαρητήρια. Πάμε. Δημήτρης Λέκας, στην κατηγορία 30-40. Και τρίτος, Αλέξανδρος Λουκάς. Πρώτος, συγγνώμη παιδιά, μην με παραξηγείτε, είναι η κούραση, να με συγχωρήσετε. Κύριος Μαρόπουλος. Έλα.
Έλα, Οδυσσέα. Τρίτος, Ανδρέας Παπατσόντος. Παπατσότσος, συγγνώμη. Θα κάνει την απονομή, εδώ θα δώσει το κύπελο εδώ στο παιδί. Εδώ σε αυτό το παιδί τώρα. Ο τρίτος εδώ πέρα, από ένα από τους γερότερους του Χωριανούς. Έτσι, ευχαριστούμε, να είστε καλά, ευχαριστούμε. Τώρα, εκπρόσωπος της περιφέρειας. Και πρώτος στην κατηγορία πάνω από 40, Σιλβάν Γκολμπέρα από τη Πρέβεζα. Και θέλω και όλοι ένας-ένας οι αθλητές να ανέβουν να πάρουν μετάλλια. Θα κάνουμε και την απονομή στις 3 πρώτες γυναίκες. Έλα,